Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε, πώς είσαστε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Καλώς ορίσατε σε ένα νέο βιντεάκι. Απόψε θα μαγειρέψουμε μακαρόνια. Πού πήγαν τα μακαρόνια? Εδώ. Μακαρόνια με γαρίδες καταψυγμένες. Φρέσκο καταψυγμένες, παρακαλώ. Πάμε να ξεκινήσουμε με τις γαρίδες. Λοιπόν, ωραία. Ξεπλένουμε, δείξε λίγο εδώ, Δήμα. Τις ξεπλένουμε καλά. Κάπου εκεί λίγο, ναι. Τις ξεπλένουμε καλά. Για να ξεπαγώσουμε και λίγο. Ωραία, θα τα αφήσουμε να στραγγίξουν. Πάμε να κόψουμε κρεμμύδι. Τώρα θα κλαίμε τώρα με το κρεμμύδι. Κρεμμύδι. Έχω βάλει το λάδι να ζεσταθεί. Ωραία. Κόψαμε το κρεμμύδι. Έτσι. Κρεμμύδι σκόρδο. Κρεμμύδι σκόρδο. Ξέχασα να πάρω μία πιπεριά, ρε. Δεν έχουμε εδώ, Δεν έχουμε. Μπράβο, Μίτσο. Μια πάντα λίγο stop. Στο stop, όχι στο το κρεμμύδι και το σκόρδο. Πήγαμε. Περιμένουμε να γίνει το κρεμμύδι και το σκόρδο. Βάζουμε τις γαρίδες, σάλτσα, μπαχαρικά και πάει λέγοντας. Σε λίγο, Ντίνα. Πάμε τώρα να κάνουμε και μια σαλάτα. Μια σαλάτα στα γρήγορα. Μην γελάτε. Μην γελάτε καθόλου. Δεν είναι αστεία αυτά. Λοιπόν. Ντομάτο. Κάτσε να πετάξουμε αυτά που είναι τα κοτσάνια. Κρεμμύδι. Εννοείται. Κρεμμύδι. Ελίτσες. Κρεμμύδι, ελίτσες. Άστο εκεί. Και το μαγικό. Πατζάρι. Λοιπόν, περίμενε Τίνα, περίμενε.
ελαιόλαδο. Περίμενε. Πάμε τώρα, εδώ. Πάμε τώρα με το αλάτι. Έτοιμο. Χρειάζεται κάτι άλλο? Φέτα. Σε λίγο. Λοιπόν, τσιγαρίζεται το κρεμμυδάκι με το σκόρδο. Όμορφα και ωραία. Πάμε για τις γαρίδες τώρα. Ήρθε η ώρα. Το κρεμμύδι με το σκόρδο είναι έτοιμο. Πάμε να ρίξουμε. Όπα, έλα εδώ. Πάμε να κάνουμε ζημιά κατευθείαν. Πάμε να ρίξουμε τις γαρίδες. Κάτσε να κάνω και εγώ λίγο εδώ στην άκρη. Ρίξουμε τις γαρίδες μέσα. Τέλεια. Κράτα λίγο. Περιμένουμε τώρα λίγο να γίνουν και οι γαρίδες. Ωραία, περιμένουμε λίγα λεπτάκια. Δίπλα έχουμε βράσει νερό για τα ζυμαρικά. Ναι. Ταυτόχρονα, παιδιά, όσο γίνονται οι γαρίδες και βράζει το νερό, πάμε να ρίξουμε μέσα τα ζυμαρικά και περιμένουμε να βράσουν ταυτόχρονα και τα δύο για να είναι ζεστά. Πάμε να ρίξουμε και τη σάλτσα τώρα. Άντε, ήρθε η ώρα. Τι να κάνουμε τώρα, εδώ που φτάσαμε. Ωραία. Αφήνουμε και περιμένουμε. Τώρα περιμένουμε να πάρει μια βράση και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Τα ζυμαρικά είναι έτοιμα. Οι γαρίδες είναι έτοιμες και πάμε να σερβίρουμε. Να δούμε τι κάναμε. Πήγαμε. Έφτασε η ώρα της αλήθειας. Δείξε λίγο εδώ, Τίνα. Ωραία. Μισό λεπτάκι, κράτα εκεί που είναι. Γιατί δεν έχουμε τελειώσει ακόμη. Τώρα είναι το ωραίο. Αυτό είναι τουρσί κινέζικο. Τουρσί κινέζικο. Λοιπόν, μία ελίτσα. Και καλά. Πάμε να δοκιμάσουμε να δούμε τι ζημιά κάναμε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. 1, 2, 3. Είναι ζεστό. Μισό λεπτάκι, παιδιά, θα σας πω ένα λεπτό. Θα του βάλω ένα 9 στα 10. Δοκιμάστε το.